Όσο και αν προσέχουμε, όσο και αν πλένουμε σωστά, τα λευκά ρούχα με τον καιρό αλλάζουν. Χάνουν αυτή τη φρεσκάδα, αυτή τη φωτεινότητα και αρχίζουν να παίρνουν μια γκριζάδα που δεν λέει να φύγει. Και σαν να μην έφτανε αυτό, εμφανίζονται και οι γνωστοί κίτρινοι κύκλοι κάτω από τις μασχάλες, το απόλυτο σημάδι ότι το ρούχο έχει κουραστεί. Και κάπου εκεί αρχίζουμε να αναρωτιόμαστε. Τι κάνω λάθος? Μπορεί αυτό το ρούχο να ξαναγίνει πραγματικά λευκό ή είναι χαμένη υπόθεση? Η αλήθεια είναι πως υπάρχει λύση. Και μάλιστα πολύ πιο απλή από όσο φαντάζεσαι. Είστε στο πολυθεματικό κανάλι Mea Culpa και πριν συνεχίσουμε θυμηθείτε να κάνετε εγγραφή όσοι δεν το έχετε ήδη κάνει, να μας δώσετε ένα like, να κοινοποιήσετε το βίντεο και να ενεργοποιήσετε το καμπανάκι για να ενημερώνεστε άμεσα για τα καινούργια βίντεο. Ας δούμε πρώτα γιατί τα λευκά γκριζάρουν και τι μπορούμε να κάνουμε για να τα σώσουμε. Όσο και αν προσέχουμε, τα λευκά ρούχα έχουν την τάση να γίνονται γκρι με τον χρόνο. Οι ίνες πιάνουν μικροσωματίδια, υπολείμματα απορρυπαντικού, άλατα από το νερό και σιγά σιγά χάνουν τη λάμψη τους. Ακόμη χειρότερα, μπορεί να εμφανιστούν κιτρινοπές τάμπες κάτω από τις μασχάλες. Ένα πολύ συνηθισμένο φαινόμενο που οφείλεται στον υδρότα και στα αποσμητικά. Οπότε, τι κάνουμε όταν το λευκό δεν είναι πια λευκό? Πώς μπορούμε να επαναφέρουμε την καθαρή φωτεινή του όψη? Υπάρχει τρόπος να ξαναγίνει πραγματικά λευκό ένα ρούχο που έχει γκριζάρει? Ευτυχώς ναι. Και η λύση είναι τόσο απλή που μοιάζει σχεδόν μαγική. Η διαδικασία είναι απίστευτα απλή. Βάζετε το γκριζαρισμένο ρούχο κανονικά στο πλυντήριο. Προσθέτετε τη συνηθισμένη σας δόση απορρυπαντικού. Και εδώ έρχεται το κόλπο. Ρίχνετε μέσα 2 δισκία ασπιρίνης. Επαναλάβετε το ίδιο σε μερικά πλυσίματα και θα δείτε τα λευκά σας να φωτίζουν ξανά. Και το αποτέλεσμα μιλάει μόνο του. Το ρούχο ξαναβρίσκει τη λευκότητά του, χωρίς ειδικά προϊόντα, χωρίς έξτρα έξοδα, χωρίς τίποτα περίπλοκο. Η ασπιρίνη κάνει όλη τη δουλειά. Και για ακόμη καλύτερη απόδοση, προτιμήστε αναβράζοντα δισκία. Διαλύονται πιο γρήγορα και βοηθούν το πλυντήριο να σπάσει τα κατάλοιπα που κάνουν τα λευκά να θαμπώνουν. Στο κανάλι μας υπάρχουν και άλλα βίντεο σχετικά με τα ασπρόρουχα και τους συνδέσμους θα τους βρείτε κάτω από αυτό το βίντεο στην περιγραφή. Εν τω μεταξύ πάρτε μια γεύση.